Κεφάλαιον 15. Οι χριστιανοί που προέρχονται από εθνικούς και ο Μωσαϊκός νόμος. Μερικοί που κατέβηκαν από την Ιουδαία εδίδασκαν τους αδελφούς ότι εάν δεν περιτέμνονται κατά το έθιμον του Μωυσέως, δεν μπορούν να σωθούν. Επειδή δε ο Παύλος και ο Βαρνάβας είχαν φιλονικίαν και συζήτησιν πολύ μαζί τους, εκανόνισαν να ανεβούν ο Παύλος και ο Βαρνάβας και μερικοί άλλοι από αυτούς προς τους Αποστόλους και τους πρεσβυτέρους στην Ιερουσαλήμ δια το ζήτημα αυτό. Αφού η Εκκλησία τους κατεβόδασε, διήρχοντο την Φινίκην και την Σαμάριαν και διηγούντο την επιστροφή των εθνικών. Αυτό επροξενούσε μεγάλην χαράν εις όλους τους αδελφούς. Όταν δε έφτασαν εις την Ιερουσαλήμ, τους υπεδέχθη η Εκκλησία και οι Απόστολοι και οι πρεσβύτεροι και ανήγγυλαν όσα ο Θεός έκανε με αυτούς. Ξεσηκώθηκαν όμως μερικοί από την αίρεση των Φαρισαίων, οι οποίοι είχαν πιστέψει και έλεγαν: πρέπει να τους περιτέμνουν και να τους παραγγέλουν να τηρούν τον νόμον του Μωυσέως. Σύνοδος εις Ιερουσαλήμ. Τότε εμαζεύτηκαν οι Απόστολοι και οι πρεσβύτεροι για να εξετάσουν το ζήτημα αυτό. Αφού δε έγινε πολλή συζήτηση, εσηκώθηκε ο Πέτρος και τους είπε: άνδρες αδελφοί, γνωρίζετε ότι ο Θεός από τας πρώτας ημέρας εδιάλεξε μεταξύ μας εμέ για να ακούσουν οι εθνικοί από το στόμα μου των λόγων του Ευαγγελίου και να πιστέψουν. Και ο καρδιογνώστης Θεός έδωκε μαρτυρίαν υπέρ αυτών, διότι τους έδωκε πνεύμα Άγιον όπως και σε μας, και δεν έκανε καμίαν διάκριση μεταξύ ημών και αυτών, διότι δια της πίστεως εκαθάρισε τις καρδιές τους. Τώρα λοιπόν, γιατί πειράζετε τον Θεόν, βάζοντες ζυγόνι στον τράχυλον των μαθητών, των οποίων ούτε οι πατέρες σας, ούτε εμείς μπορέσαμε να βαστάξουμε? Όχι. Πιστεύομεν ότι δια της χάριτος του Κυρίου Ιησού θα σωθούμε όπως και εκείνοι. Τότε όλο το πλήθος εσιώπησε και άκουαν τον Βαρνάβαν και τον Παύλον να διηγούνται όσα θαύματα και τέρατα έκανε ο Θεός εις τα έθνη δι' αυτών. Όταν αυτοί έπαυσαν να μιλούν, έλαβε τον λόγον ο Ιάκωβος και είπε: άνδρες αδελφοί, ακούστε με. Ο Σιμεών εξήγησε πώς αρχικός ο Θεός εφρόντισε να αποκτήσει από εθνικούς ένα λαόν που να φέρει το όνομά του. Και σε αυτό συμφωνούν τα λόγια των προφητών, καθώς είναι γραμμένον. Ύστερα θα επιστρέψω και θα οικοδομήσω εκ νέου την πεσμένη οικίαν του Δαβίδ. Θα οικοδομήσω εκ νέου τα ερείπια της και θα την ανορθώσω, ώστε οι λοιποί άνθρωποι να ζητήσουν τον Κύριον ως και όλοι οι εθνικοί, οι οποίοι καλούνται με το όνομά μου, λέγει ο Κύριος, ο οποίος θα πραγματοποιήσει όλα αυτά. Από τους αρχαιοτάτους χρόνους είναι γνωστά εις των Θεών όλα τα έργα του. Δια τούτο έχω την γνώμη να μην φέρομεν δυσκολίας εις εκείνους από τους εθνικούς που επιστρέφουν εις των Θεών, αλλά να τους γράψομεν να απέχουν από τον μολυσμόν των ειδόλων, από την πορνείαν, από ό,τι έχει στραγγαλιστεί και από το αίμα. Διότι ο Μωυσής από τους αρχαίους χρόνους έχει σε κάθε πόλη εκείνους που τον κηρύττουν, αφού διαβάζεται κάθε Σάββατον εις τα συναγωγάς. Επιστολή προς τους χριστιανούς που προέρχονται από εθνικούς. Τότε οι Απόστολοι και οι πρεσβύτεροι, μαζί με όλη την Εκκλησία, απεφάσισαν να διαλέξουν άνδρας από τον κύκλον τους και να τους στείλουν μαζί με τον Παύλον και τον Βαρνάβαν εις την Αντιόχειαν, και διάλεξαν τον Ιούδαν, ο οποίος επωνομάζεται Βαρσαβάς, και τον Σίλαν, που ήσαν προεστώτες μεταξύ των αδελφών, και έστειλαν δι' αυτόν επιστολήν ως εξής. Οι Απόστολοι και οι πρεσβύτεροι και οι αδελφοί χαιρετίζουν τους αδελφούς της Αντιοχίας, της Συρίας και της Κιλικίας που προέρχονται από εθνικούς. Επειδή ακούσαμε ότι μερικοί από τον κύκλον μας σας ανησύχησαν με τα λόγια τους και αναστάτωσαν το πνεύμα σας λέγοντες ότι πρέπει να περιτέμνεστε και να τηρείτε τον νόμον, ενώ εμείς δεν τους εδώσαμε καμία εντολή, απεφασίσαμε όλοι μαζί να διαλέξουμε άνδρας και να τους στείλουμε σε εσάς μαζί με τους αγαπητούς μας Βαρνάβαν και Παύλον, οι οποίοι αφιέρωσαν την ζωή τους εις το όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Εστήλαμε λοιπόν τον Ιούδαν και τον Σίλαν, οι οποίοι και προφορικώς θα σας πούν τα ίδια. Ότι δηλαδή απεφασίστη από το Άγιον Πνεύμα και από μας να μην σας επιβληθεί κανένα περιπλέον βάρος παρά τα εξής ουσιώδη. Να απέχετε από τα κρέατα που έχουν προσφερθεί στα είδωλα, από το αίμα, από ό,τι έχει στραγγαλιστεί και από την πορνεία. Εάν φυλάξετε τους εαυτούς σας από αυτά, καλά θα κάνετε. Υγιένετε. Αυτοί λοιπόν έφυγαν και ήλθαν στην Αντιόχειαν, και αφού συνήθρισαν την Ολομέλειαν, παρέδωσαν την επιστολή. Όταν την εδιάβασαν, εχάρισαν διότι τους καθησύχασε. Ο Ιούδας και ο Σίλας, που ήσαν και αυτοί προφήτε, είπαν πολλά που ενεθάρρυναν τους αδελφούς και τους ενίσχυσαν. Αφού δε έμειναν ένα διάστημα, έφυγαν με τα σευχάς των αδελφών για να μεταβούν εις εκείνους που τους είχαν στείλει. Ο Σίλας όμως απεφάσισε να μείνει εκεί. Ο Παύλος και ο Βαρνάβας έμειναν στην Αντιόχειαν
και με άλλους πολλούς εδίδασκαν και εκήρυταν των λόγων του Κυρίου. Ο Παύλος και ο Βαρνάβας αποχωρίζονται. Ύστερα από λίγες ημέρας είπε ο Παύλος εις τον Βαρνάβαν: «Ας γυρίσουμε τώρα να επισκεφθούμε τους αδελφούς μας εις όλας τας πόλεις όπου εκηρύξαμε των λόγων του Κυρίου, για να ειδούμε πώς είναι». Ο Βαρνάβας ήθελε να πάρει μαζί του και τον Ιωάννην, που ονομάζεται επίσης Μάρκος. Αλλά ο Παύλος έκρινε καλόν να μην συμπαραλάβουν εκείνον που τους είχε εγκαταλείψει στην Παμφυλίαν και δεν επήγε μαζί τους εις το έργον. Δημιουργήθηκε ως εκ τούτου διάσταση οξία, ώστε να αποχωριστούν ο ένας από τον άλλον. Και ο Βαρνάβας, αφού παρέλαβε τον Μάρκον, έπλευσε στην Κύπρον. Ο δε Παύλος εδιάλεξε τον Σίλαν και έφυγε, αφού τον παρέδωκαν οι αδελφοί εις την χάριν του Θεού, διήλθε δε την Συρίαν και την Κιλικίαν και στήριζε τας εκκλησίας.